Η λειτουργία του Ιατρείου Κοινωνικής Αλληλεγγύης Καλαμάτας ξεκίνησε το Μάιο του 2012. Περίπου κλείνουμε ένα χρόνο τώρα. Δημιουργήθηκε εξ ολοκλήρου από εθελοντές, με προσωπική εργασία, με μικρές ή μεγαλύτερες δωρεές. Οι υπηρεσίες που παρέχονται στο Ιατρείο εδώ Αλληλεγγύης είναι όλες δωρεάν και θα πρέπει να πούμε ότι στελεχώνονται αποκλειστικά και μόνο από εθελοντές. Είτε είναι γιατροί αυτοί, είτε στις άλλες υπηρεσίες, γραμματεία κλπ. Η φροντίδα που παρέχεται στο Ιατρείο είναι πρωτοβάθμια. Την παρούσα στιγμή λειτουργούν τμήματα παθολογικό, παιδιατρικό, οδοντιατρικό και απεικονιστικό με υποτομογράφο. Οι γιατροί και οδοντίατροι του Ιατρείου με εξαιρετική προθυμία εξετάζουν εθελοντικά και απολύτως δωρεάν, χωρίς καμία διάκριση και αποκλεισμό, τους ασθενείς που αποτελούν την ομάδα στόχο της προσπάθειάς μας, δηλαδή τους μόνιμους και εποχιακούς κατοίκους της περιοχής μας που έχουν αποκλειστεί από τις δημόσιες δομές πρόνοιας όπως το Εθνικό Σύστημα Υγείας και τα ασφαλιστικά ταμεία. Όσοι από τους ασθενείς χρειάζονται παραπέρα περίθαλψη και εξετάσεις, παραπέμπονται με τη φροντίδα των ιατρών του δικτύου και μετά από συνεννόηση σε εξειδικευμένους γιατρούς που συνεργάζονται μαζί μας στην πόλη και τους εθελοντές ιατρούς του δικτύου Ιατρείων Κοινωνικής Αλληλεγγύης. Οι γιατροί αυτοί μετά από εξέταση ή περαιτέρω εξετάσεις βάζουν τη διάγνωση και συστήνουν θεραπεία. Σε περίπτωση που ο ασθενής χρειάζεται κάποιες εξειδικευμένες εξετάσεις, χειρουργικές θεραπείες ή ακόμα και μια πιο δύσκολη θεραπεία, οι εθελοντές του Ιατρείου επικοινωνούν με όλες τις υπηρεσίες υγείας, δημόσιες και ιδιωτικές, ώστε να λυθεί το πρόβλημα με τον καλύτερο τρόπο, χωρίς την απάτη και τον ασθενή. Το Ιατρείο Κοινωνικής Αλληλεγγύης Καλαμάτας διαθέτει φαρμακείο υπό την επίβλεψη και την ευθύνη εθελοντών φαρμακοποιών, το οποίο προμηθεύεται το υλικό του από τις δωρεές φαρμάκων των πολιτών και των φορέων. Σε περίπτωση που διατίθεται το φάρμακο που χρειάζεται ο ασθενής, που εξετάζεται στο Ιατρείο, παρέχεται δωρεάν την ίδια στιγμή. Στο Ιατρείο μας διαθέτουμε πληροφοριακό σύστημα διαχείρισης ασθενών, εξετάσεων και φαρμάκων. Με αυτόν τον τρόπο επιτυγχάνει την καλύτερη λειτουργία και συντονισμός και διαχείριση του ιατροφαρμακευτικού μας υλικού. Οι εθελοντές του Ιατρείου δεν είναι μόνο ιατροί, οδοντίατροι, νοσηλευτές. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς γνωρίζει κάποια εργασία ή τέχνη, αν διαθέτει εξειδικευμένες γνώσεις ή ικανότητες, ή απλά αν θέλει, έχει τη διάθεση να μας βοηθήσει στην προσπάθεια που κάνουμε, είναι ευπρόσδεκτος.